Παιδιά, τώρα θα ανοίξουμε εκείνο το Paradise Egg που βρήκαμε χτες στο Pet Shop. Να δούμε τι θα μας δώσει. Και βρήκα ένα common summer egg σήμερα. Να δούμε τι κάνει. Κάθε 10 λεπτά βγάζει τα πετάλια του και κάθε 10 λεπτά βγάζει 1 λεπτό cooldown από τα άλλα ζώα στο garden μου, από ό,τι φαίνεται.